Φίλοι και φίλες, σύντροφοι και συντρόφισσες, πολύ περισσότερος κόσμος από ποτέ συζητά για την ανταρσία και συνειδητοποιεί ότι η ψήφος στο μέτωπο της αντικαπιταλιστικής αριστεράς είναι μια πολλαπλά κερδισμένη ψήφος. Καταρχάς, αποτελεί την πιο αποφασιστική καταδίκη, την πιο βαριά τιμωρία του μαύρου μετώπου, Πασόκ Νέας Δημοκρατίας και όλων των άλλων μνημονιακών δυνάμεων. Η ανταρσία από την πρώτη στιγμή ξεκαθάρισε ότι λεφτά υπάρχουν και συσσωρευμένος πλούτος υπάρχει και πρέπει να κατασχεθεί προς όφελος των παραγωγών του πλούτου, των εργαζόμενων, για να αυξηθούν και όχι να κουρευτούν οι μισθοί και οι συντάξεις, για αξιοπρεπή ζωή όλων ενάντια στον κεάδα της ανεργίας και της εξαθλίωσης. Για να αποκρουστεί η επιδρομή της συμμορίας των τραπεζών και των πολυεθνικών, η ανταρσία έθεσε πρωτοπόρα τα κρίσιμα αιτήματα της μονομερούς παύσης πληρωμών στους τοκογλύφους και της διαγραφής του χιλιοπληρωμένου χρέους, της εξόδου από το ευρώ και την Ευρωπαϊκή Ένωση, το πέρασμα στο δημόσιο των τραπεζών και όλων των μονάδων στρατηγικής σημασίας χωρίς αποζημίωση και υποεργατικό κοινωνικό έλεγχο. Η ανταρσία έθεσε στο μαζικό κίνημα ένα ολοκληρωμένο και συνεκτικό αντικαπιταλιστικό πρόγραμμα, συμβάλλοντας να γίνουν όπλα του αγώνα σήμερα και όχι να κρατιούνται παραπόδα στην επιδίωξη μιας σαφούς λαϊκής εξουσίας που θα έρθει βασικά μέσα από την ενίσχυση του κόμματος. Όταν η Αλέκα Παπαρίγα δήλωνε σε μια κρίσιμη στιγμή ότι η έξοδος από το ευρώ είναι καταστροφή, η ανταρσία σήκωνε το γάντι του αστικού εκβιασμού. Ούτε βέβαια ευνουχίζει τα αναγκαία και υπερόρημα αιτήματα για την επιβίωση του λαού μας, όπως η πάυση πληρωμών, διαγραφή του χρέους, στα όρια των παζαριών εντός του ευρώ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως κάνει ο θαράπευτα ευρωλάγνος ΣΥΡΙΖΑ, με αποτέλεσμα η αριστερά να υποβιβάζεται σε μια κουτσουρεμένη αντιμνημονιακή γκρίνια. Γιατί πάλι κατά των μνημονίων, χωρίς διαγραφή του χρέους, έξοδα από την Ευρωπαϊκή Ένωση και σύγκρουση με την καπιταλιστική ιδιοκτησία και εξουσία δεν γίνεται. Στο κατάμαυρο σκηνικό της απελπισίας, η ανταρσία ξεπροβάλλει διακηρύσσοντας ότι υπάρχει άλλος δρόμος. Δεύτερο, η ψήφος στην ανταρσία είναι η πιο χρήσιμη ψήφο για την επόμενη μέρα. Τι θα υπάρχει τη Δευτέρα 7 Μάη? Ο ΣΥΡΙΖΑ τα δίνει όλα για την κυβέρνηση, με συμμετοχή των Πασόκων, με πολιτικά του κουβέλι και καλοδεχούμενη τη στήριξη του Καμένου. Έχει καεί αριστερά από Καμένους και παρόμοιες λογικές. Με τι πρόγραμμα? Μέσα στη μέγενη του ευρώ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με μορατόριο λίγων ετών στο χρέος για να το πληρώσουμε μετά στο μεγαλύτερο μέρος του, με τις αντεργατικές μεταρρυθμίσεις που έλεγεται η Δημάρ, ή με τις αντιδραστικές ιδέες του Καμένου, δηλαδή μια κυβέρνηση και ό,τι να είναι, μια κυβέρνηση κουρελού που φυσικά δεν πρόκειται να προκύψει. Από την άλλη, το ΚΚΕ υπόσχεται ότι δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα στην παρέμβασή του, ότι όλα έγιναν από το κόμμα καλά και πως έτσι θα συνεχίσει να βαδίζει μόνο του και κυρίως μακριά από μια πολιτική γραμμή σύγκρουσης και ανατροπής. Απέναντίας, η ψήφος στην ανταρσία θα μετρήσει αποφασιστικά στο να γίνει από την 7 Μάη μια ελπιδοφόρα τομή στο μαζικό κίνημα, για να σταλεί ένα μήνυμα σε όλη την αριστερά ότι δεν μπορεί να σφυρίζει αδιάφορα στην ανάγκη ενός μετώπου ανατροπής. Στο στόχο ενός νικηφόρου κινήματος και ακόμα περισσότερο στην ελπίδα μιας πανεργατικής παλαϊκής εξέγερσης θα κριθεί ρεαλιστικά η ανακοπή και η ανατροπή της επίθεσης. Γι' αυτό η ψήφος στην ανταρσία είναι η πιο ωφέλιμη ψήφος. Με την αριστερά της ανατροπής για της επανάστασης της νέας εποχής. Με την αριστερά της
καταλαβαίνουν ότι έχουν μπλέξει σε μια μάχη ιστορικών διαστάσεων, ότι βρίσκονται αντιμέτωποι με μια βαθύτατη κρίση του συστήματος και μια επιδρομή βαρβαρότητας όχι μόνο στην Ελλάδα, όχι μόνο στην Ευρώπη, αλλά σε όλο τον αναπτυγμένο καπιταλιστικό κόσμο. Σε αυτή την εποχή δεν μπορεί να πει τίποτα μια αντιμνημονιακή αριστερά. Μια αριστερά που εμπνέεται από το Πασόκ της δεκαετίας του 70 και της αναπαλαιωμένης σοσιαλδημοκρατίας. Η Ανταρσία προωθεί μια σύγχρονη σύνδεση του άμεσου αντικαπιταλιστικού προγράμματος με τη στρατηγική για την εργατική δημοκρατία, το σοσιαλισμό που δεν γνωρίσαμε και την κομμουνιστική απελευθέρωση μέσω του επαναστατικού δρόμου. Όλα αυτά, και εδώ η Ανταρσία δίνει μια διαφορετική απάντηση. Υποκείμενο της ανατροπής σε όλες τις καμπές της ταξικής πάλης, από τώρα μέχρι την κατάκτηση της εξουσίας θα είναι ο οργανωμένος λαός, με τα δικά του ανεξάρτητα όργανα επιβολής της εργατικής λαϊκής θέλησης και θεμέλιο ένα ταξικά ανασυγκροτημένο εργατικό κίνημα. Τη λύση δεν θα δώσει μια αριστερά που θα εκπροσωπήσει απλά το λαό εκλογέα, αφήνοντάς τον στον εκλογικό καναπέ. Ούτε μια αριστερή κυβέρνηση, ούτε ένα ισχυρό κόμμα, αλλά ο ίδιος ο εργαζόμενος λαός, με το κίνημά του, με τον παλαϊκό ξεσηκωμό του και μια εργατική λαϊκή εξέγερση. Σε αυτά πρέπει να συμβάλλει με όλες τους τις δυνάμεις η αριστερά. Τέταρτο, χρειαζόμαστε μια αριστερά με ενωτική μετωπική αντίληψη για όλες τις μαχόμενες δυνάμεις της αριστεράς και του κινήματος και όχι με ιδιοκτησιακή λογική για τον αγώνα, αλλά ούτε με εμπόριο της ενότητας και με θυσία του αναγκαίου προγράμματος σε μια αντιμνημονιακή σούπα. Η Ανταρσία, όντας η ίδια μέτωπο δυνάμεων, προωθεί και παλεύει για ένα αγωνιστικό μέτωπο ρήξης και ανατροπής όλων των μαχόμενων δυνάμεων του κινήματος. Πρώτα και κύρια μέσα στο μαζικό κίνημα για να μην περάσει ο αντεργατικός ανδροστοτήρας. Η Ανταρσία δεν υπόσχεται καμιά βασιλική λεωφόρο προς τη γρήγορη λύτρωση, γιατί τέτοιο λεωφόρος δεν υπάρχει. Βρισκόμαστε όχι στην αρχή του τέλους, αλλά στο τέλος της αρχής. Το ευρώ καταραίει όχι από τα χρέη της μικρής Ελλάδας, που ήταν μόνο το ποντίκι στο πειραματικό εργαστήριο της Μέρκελ, αλλά από τις φούσκες των τραπεζικών κολοσσών, την προϊούσα χρεοκοπία στην Ισπανία, τον κλονισμό της Ιταλίας, την ασφυξία ακόμα και χωρών του σκληρού πυρήνα, όπως της Ολλανδίας και της Αυστρίας και πάλι λέγοντας. Αυτό που έρχεται είναι ένα τρομερό τσουνάμι, μπροστά στο οποίο ό,τι ζήσαμε θα μοιάζει με τρικυμία στο ποτήρι. Ήδη από την επόμενη μέρα των εκλογών, αν το αποτέλεσμα είναι κόλαφος για το μνημονιακό τόξο, θα μπούμε σε μια ανώμαλη εποχή οικονομικής και πολιτικής τρομοκρατίας για την επιβολή των νέων μέτρων διαπυρός και σιδήρου. Δεν πρόκειται να περάσει αυτή η πολιτική. Δεν θα περάσουν τα νέα αντιλαϊκά τους μέτρα. Η ελπίδα γι' αυτό βρίσκεται στη ρεαλιστική προοπτική μιας πραγματικής λαϊκής εξέγερσης, ενός καινούριου ελληνικού και ευρωπαϊκού ΜΑΗ των εργαζομένων, των ανέργων και των νέων. Τίποτα λιγότερο δεν μπορεί να γυρίσει τη σελίδα μετά από 30 χρόνια κυριαρχίας του νεοφιλελευθερισμού, υποχωρήσεων και καταρρεύσεων. Η εξέγερση δεν είναι ιδεολογική αιμονή, αλλά κοινωνική αναγκαιότητα. Δεν είναι έργο κάποιου ξεχωριστού κόμματος ή κάποιων ξεχωριστών ανθρώπων, αλλά των συγκηθισμένων ανθρώπων του σωματικού και πνευματικού μόρφου, οι οποίοι σε εντελώς ασυνήθιστες ιστορικές συνθήκες γίνονται ικανοί για τα ασυνήθιστα πράγματα. Κομμάτι αυτών των ασυνήθιστων ανθρώπων της δουλειάς είναι και η Ανταρσία. Ασφαλώς και δεν είναι η μόνη αριστερή δύναμη, ούτε ο μοναδικός πόλος γύρω από τον οποίο θα οικοδομηθεί η νικηφόρα εργατική αριστερά του μέλλοντος. Αποτελεί ωστόσο στη σημερινή συγκυρία τη μόνη συγκροτημένη και υπολογίσιμη αριστερή δύναμη που μας καλεί να προετοιμαστούμε σοβαρά για την ιστορική και πολύ σκληρή σύγκρουση που έρχεται.
τη δύναμη που όχι απλώς παλεύει, αλλά προτείνει δρόμους ώστε να μην τρέψει τους καρπούς της πάλης η όποια αστική αντιπολίτευση. Να μην ξαναζήσουμε άλλον ένα φαύλο κύκλο του τύπου από το ΕΑΜ στη Βάρκιζα, από το Πολυτεχνείο στο Παπανδρέου και από το ΜΑΙ στο Μητεράν. Να μην προσθέσουμε άλλη μια χαμένη άνοιξη στην αλυσίδα των προδομένων ελπίδων. Έτσι πολεμάμε, κουνάτο το σφαγείο. ΕΑΜ, Ελλάς, Πολυτεχνείο. Έτσι πολεμάμε, κουνάτο το σφαγείο. Καλά όλα αυτά, λέμε κάποιοι γνήσιοι, όσο και άσπονδοι φίλοι μας. Αλλά η ψήφος στην Ανταρσία, που δεν θα πιάσει το 3% όπως λένε, ενισχύει τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ λόγω του εκλογικού συστήματος. Δουλεύεται υπόγεια αυτό το επιχείρημα και από οργανωμένες δυνάμεις. Επαναφέρουν με νέο τρόπο τη θεωρία της χαμένης ψήφου που τόσο κτύπησαν την αριστερά. Εγκληματικό θα το βρουν μπροστά τους αυτοί οι δέσμοι της κοινοβουλευτικής αυταπάτης. Για εμάς χαμένη είναι η ψήφος που πηγαίνει σε εχθρικά ή σε ανεπαρκή προγράμματα για τον κόσμο της εργασίας. Δεν είναι χαμένη η ψήφος στην Ανταρσία, όπως δεν είναι χαμένος κανένας αγώνας, ακόμα και όταν δεν έχει άμεσο αποτέλεσμα. Δεν είναι χαμένη η προσπάθεια για μια άλλη αριστερά. Χαμένη είναι η αριστερά αν μείνει όπως είναι. Δεν είναι χαμένη μια ψήφος που δεν μετριέται μόνο στη Βουλή, αλλά πρώτα και κύρια μέσα στο κίνημα. Εξάλλου η Ανταρσία, αυτή η ανορθογραφία στο πολιτικό σκηνικό, δεν ήρθε για να συμβιβαστεί με τους σχετισμούς, αλλά για να τους ανατρέψει. Όπως έκανε και στις περιφερειακές εκλογές, όπου εξέλεγε συμβούλους όταν ήταν αναμφισβήτητα η μεγάλη έκπληξη. Το κίνημα δεν είναι εικόνα της είδησης. Στον δρόμο γεννιούνται συνείδησεις. Το κίνημα δεν είναι εικόνα της είδησης. Στον δρόμο γεννιούνται συνείδησεις. Αλλά ακόμα και κοινοβουλευτικά η Ανταρσία μπορεί να κάνει τη μεγάλη ανατροπή. Με 2% στις περιφερειακές εκλογές προ 18 μηνών, με μια υπαρκτή τάση υπέρ της, διεκδικεί βάσιμα το σπάσιμο του ορίου του 3% και καλεί όλους τους εργαζόμενους, όλους τους νέους, όλους τους αριστερούς να συμβάλλουν σε αυτό. Με το μισό δεκατό που μπορεί να χρειάζεται η Ανταρσία για να μπουκάρει στη Βουλή, ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΚΚΕ θα έπαιρναν σύνολο 2 τουλάχιστον βουλευτές. Η Ανταρσία θα κερδίσει 8 με 9 έδρες, φέρνοντας τα πάνω κάτω μαζί με τις εκατοντάδες και χιλιάδες βουλευτές της κάτω Βουλής, της Βουλής των δρόμων, των αγώνων, που θα είναι στη θέση τους από τη Δευτέρα για να δείσουν σκληρές, ανυποχώρητες μάχες. Αξίζει να ενισχύσουμε το νέο που γεννιέται. Αξίζει να ρισκάρουμε για να την ανατροπή στο κίνημα, στην αριστερά, στη Βουλή. Φίλοι και φίλες, της ανατροπής και της επανάστασης της νέας εποχής. Με την αριστερά της ανατροπής και της επανάστασης της νέας εποχής. φίλοι και φίλες, σύντροφοι και συντρόφισσες, οι επερχόμενες εκλογές για κάποιους κόμματα και αρχηγούς είναι μια διαμάχη για το ποιος θα κρατά το τιμόνι του καραβιού την ώρα της πρόσκρουσης. Οι επίδοξοι καπετάνοι μας πάνε σε σίγουρο πνιγμό. Δεν αρκεί να αλλάξουμε καπετάνιους. Πρέπει να αλλάξουμε πορεία και ύστερα να αλλάξουμε και καράβι. Γι' αυτό η λύση που μας απομένει είναι Ανταρσία στο καράβι, Ανταρσία στα αμπάρια, Ανταρσία στις μηχανές. Όλοι εμείς πρέπει να παραμερίσουμε τα ερείπια που μας πυροδοτεί η ελληνική ολιγαρχία και να αρχίσουμε από την αρχή. Αλλά αυτή τη φορά να δουλέψουμε για μας. Θα μας ανήκει ο πλούτος που παράγουμε. Καιρός για Ανταρσία δυνατή μέσα και έξω από τη Βουλή. Ευχαριστώ.